Η συμπλήρωση τριών ετών από την ανάληψη καθηκόντων της σημερινής Δημοτικής Αρχής τον ερχόμενο Σεπτέμβριο συμπίπτει χρονικά με μια σειρά από ανοιχτά μέτωπα στον τομέα των έργων και των υποδομών. Διέλευση σύγχρονου τρένου από την Πάτρα, φράγμα Πύρου-Παραπύρου, προετοιμασία για την οριστική παραλαβή του θαλασσίου μετόπου, ο οδικός άξονας Πατρών Πύργου και το διαχρονικό ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων. Παραδοσιακά, ο ερχομός του φθινοπόρου σηματοδοτεί την επανεκκίνηση για πολιτικούς και πολίτες. Το πρώτο σημαντικό ραντεβού της πόλης για τις υποδομές έχει οριστεί από την πολιτική ηγεσία του Υπουργείου Υποδομών για το Σεπτέμβριο και αφορά στην έλευση του σύγχρονου τρένου. Τα κυβερνητικά στελέχη ήρθαν στην Πάτρα, εκπροσωπούμενα σε επίπεδα Γενικού Γραμματέα από τον Θανάση Βούρδα και ενημέρωσαν τους φορείς ότι το Σεπτέμβριο θα ληφθεί η τελική απόφαση, καθώς δεν υπάρχει πλέον η παραμικρή δυνατότητα περαιτέρω καθυστερήσεων, αφού οι ευρωπαϊκές χρηματοδοτικές ροές κινδυνεύουν να ακυρωθούν σε βάρος της Ελλάδος. Ένα ζήτημα είναι οι κοινωνικές αντιδράσεις. Ως προς αυτή την παράμετρο, ο Δήμος έχει δηλώσει ότι θα βρίσκεται στον πλευρό των κατοίκων των περιοχών Καστελόκαμπος, Προάστιο και άλλων, που ζητούν πλήρη υπογειοποίηση του τρένου ή περιμετρική διέλευση της γραμμής. Αν μας δώσετε ένα λεπτό από το χρόνο σας, θα σας δώσουμε 3 χρόνια από το δικό μας. Γιατί στο Δούβρι δεν αγοράζεις, επενδύεις.